Ήτανε μακριά ακόμη τα κρογιάλι. Αστροπελέκι μου καλό, και ξαναφέξε πάλι. 3 στροπελέκια πέσανε, ένα άξο πίσω στ' άλλο, πολύ κοντά στην κορασιά με βρόντιμο μεγάλο. Τα πέλαγα στην αστραπή και ο ουρανός αντίχαν, οι ακρογιαλιές και τα βουνά, μόσες φωνές κι αν είχαν. Πιστέψετε πότε θα πω, είναι ακριβή αλήθεια, μα τες πολλές λαβοματιές που μου όφαγαν τα στήθια, μα τους συντρόφους που όπεσαν στην Κρήτη πολεμώντας, μα την ψυχή που μ' έκαψε τον κόσμο παρατώντας. Λάλησε σάλπικα και εγώ το σάβανο τεινάζω και σχίζω δρόμο και τσαχνούς αναστημένους κράζω. Μην είδατε την ομορφιά που την κοιλάδα γιάζει, πέστε να είδετε το καλό εσείς κι ό,τι σας μοιάζει. Καπνός δεν μένει από τη γη, νιος ουρανός θα γίνει, σαν πρώτα εγώ την αγαπώ και θα κρυθώ μ' αυτήν. Ψηλά την είδαμε πρωί, της τρέμαν τα λουλούδια, στη θύρα της παράδεισος που ευγήκε με τραγούδια. Έψαλε την Ανάστασης, χαροπιά η φωνή της και έδειχνε ανυπομονιά για να μπει στο κορμί της. Ο ουρανός ολόκληρος αγρίκα εισαισθισμένος, το κάψιμο αργοπόρουνε ο κόσμος ο αναμένος. Και τώρα προς την είδαμε, ο γλίγορα σαλεύει, όμως κοιτάζει εδώ και εκεί και κάποιον γυρεύει. Ακόμη αβάστον βροντί και η θάλασσα που σκύρτησε σαν το χοχλό που βράζει, ησύχασε και έγινε όλο ησυχία και πάστρα, σαν περιβολευόδισε και δέχτηκε όλα τα άστρα. Κάτι κρυφό, μυστήριο εστένεψε τη φύση, κάθε μορφιά να στολιστεί και το θυμό να αφήσει. Δεν είναι πνοή στον ουρανό, στη θάλασσα φυσώντας, ούτως ο κάνεις στον ανθό η μέλισσα περνώντας. Όμως κοντά στην κορασιά που μ' έσφιξε και χάρη, αισιότουν το ολοστρόγγυλο και λαγαρό φεγγάρι. Και ξετυλίγει γλίγορα, κάτι από εκεί δεν βγαίνει, και ο μπρος μου ειδού που βρέθηκε μια φεγγαρωτημένη. Έτρεμε το δροσάτο φως στη θεϊκιά θωριά της, στα μάτια της τα ολόμαυρα και στα χρυσά μαλλιά της. Κοίταξε τα αστέρια και εκείνα αναγαλιάσαν και την ακτινοβούλησαν και δεν την εσκεπάσαν. Και από το πέλο που πατεί χωρίς να το σουφρώνει και παρισένιον αέρα το ανάστημα σηκώνει. Κι ανίτσαν γάλες με έρωτα και με ταπεινοσύνη και έδειξαν πάσαν ομορφιά και πάσαν καλοσύνη. Τότε από φως μεσημερινό η νύχτα πλημμυρίζει και χθες έγινε ναός πολλούθελα πυρίζει. Τέλος σε με που βρισκόμουν μπρος της μες στα ρήθρα, κατά πως στέκει στο βοριά η πετροκαλαμήθρα, όχι στην κόρη αλλά σε με την κεφαλή της κλείνει. Την εκοίταζε ο βαριόμυρος, με κοίταζε και εκείνη. Έλεγα πως την είχα υφεί πολύ καιρόν πίσω, καν σε ένα ζωγραφιστή με θαυμασμό περίσω. Κάνε την είχε ερωτικά ποιήσει ο λογισμός μου, καν το όνειρο όταν μ' έθρεφε το γάλα της μητρός μου. Ήτανε μνήμη παλαιή, γλυκιά και στοχισμένη, που μπρος μου τώρα μόλι της τη δύναμη προβαίνει, σαν το νερό που το θωρεί το μάτι να αναβρίζει, ξαφνόχ τα βάθη του βουνού και ο ήλιος του στολίζει. Βρύση έγινε το μάτι μου και ο μπρος του δεν εθώρα και έχασα αυτό το θεϊκό πρόσωπο για πολλή ώρα, γιατί ακούω τα μάτια της μέσα στα σώδικά μου που ετρέμαν και δεν μ' άφηναν να βγάλω τη μιλιά μου. Όμως αυτοί είναι θεοί και κατοικούν από όπου, βλέπουνε μες στην άβυσσο και στην καρδιά του ανθρώπου, και ένιωθα πως μου διάβαζε καλύτερα το νου μου. Παρεξανήθερε της πω με θλίψη του χειλιού μου. Κοίτα με μες στα σώδικά που φύτρωσαν οι πόνοι. Όμως εξεχυλίσανε τα βάθη της καρδιάς μου. Τα αδέρφια μου τα δυνατά, οι Τούρκοι μου τα δράξαν. Την αδερφή μου ατίμησαν και αμέσως την εσφάξαν. Το γέροντα το κύρι μου εκάψανε το βράδυ.
και την αυγή μου ρίξανε τη μάνα στο πηγάδι, στην Κρήτη. Μακριά από εκεί θεγιόμιζα τις φούχτες μου και βγήκα. Βόηθε Θεά το τρίφερο κλονάρι μονονάχο, σε γκρεμό κρέμουμε βαθύ, κι αυτό βαστό μονάχο. Εχαμογέλασε γλυκά στον πόνο της ψυχής μου και δάκρυσαν τα μάτια της και μοιάζαν της καλής μου. Εχάθη ελιά μου, αλλά άκουσα το δακρύο της ραντίδα, στο χέρι που είχα σηκωτώ μόλις εγώ την είδα. Εγώ από εκείνη τη στιγμή δεν έχω πια το χέρι, που αγνάντευε να γαρινό και γύρευε μαχαίρι. Χαρά δεν τουν ο πόλεμος, τα πλώνω του διαβάτη, ψωμοζητώντας κι έρχεται με δακρυσμένο μάτι. Κι όταν χορτά τα δυστυχιά τα μάτια μου ζαλεύουν, άργα κι ονείρατα σκληρά τι ξαναζωντανεύουν. Και μέσα στα αγριοπέλαγο τα στορπελάκι σκάει και η θάλασσα να καταπιεί την κόρη να ζητάει. Ξυπνώ φρενίτης κάθομαι κι ο νους μου κινδυνεύει και βάνω την παλάμη μου κι αμέσως γαλινεύει. Τα κύματα έσυζα μ' αυτό, τα άγρα και μυρωδάτα, με δύναμη που δεν είχα μήτε στα πρωτανιάτα. Μήτε όταν εκροτούσαμε πετώντας τα θικάρια, μάχη στενή με τους πολλούς ολίγα παλικάρια. Μήτε τον Μπομποϊσούφ και τσάλους τριβαρούσα, σύριζα στη λαβύρινθο παλέμαργα πατούσα. Στο πλέξιμο το δυνατό χτύπος της καρδιάς μου κι αυτό μου ταύξε νέκρουζε στην πλευρά της κυράς μου. Αλλά το πλέξιμο άργουνε και μου τα αποκοιμούσε ήχος, γλυκύτατος ήχος όπου με προβοδούσε. Δεν είναι κορασιάς φωνή στα δάση που φουντώνουν και βγαίνει τάστρο του βραδιού και τα νερά θολώνουν και τον κρυφό της έρωτα της βρύσης τραγουδάει, του δέντρου και του λουλουδιού που ανοίγει και λιγάει. Δεν είναι ειδόνι κριτικό που σέρνει τη λαλιά του σε ψηλούς βράχους κι άγριους όπου έχει τη φωλιά του και αντιβουίζει ολονυχτής από πολύ γλυκάδα η θάλασσα πολύ μακριά η πεδιάδα, ώστε που πρόβαλε η αυγή και έλειωσαν τα αστέρια και ακούει κι αυτή και πέφτουν της τα ρόδα από τα χέρια. Δεν είναι πια πόλη το γλυκό όπου τα χαρήκα μόνος στο ψιλορίτο που συχνά με τράβουναν ο πόνος. Και βλέπα τ' άστρο του ουρανού μες ουρανής να λάμπει και του γελούσαν τα βουνά, τα πέλαγα και η κάμπη. Και τάραζε τα σπλάχνα μου ελεύθερη για σελπίδα και φώναζα «Ο Θεϊκιά» κι όλη αίματα πατρίδα. Κι απλονακλαίοντας κατά αυτή τα χέρια με καμάρι, καλή είναι η μαύρη πέτρα της και το ξερό χορτάρι. Λαλούμενο πουλί, φωνή, δεν είναι να ταιριάζει. Ίσως δεν σώζεται στη γη ήχος που να του μοιάζει. Δεν είναι λόγια, ήχος λεπτός. Δεν ήθελε τον ξαναπεί ο αντίλαλος κοντά του. Αν δεν ήξερα κοντά, αν έρχονται από πέρα, σαν του μαγιούνται σε βοδιές, γιομίσαν τον αέρα, γλυκύτατη, ανεκδίγητη. Μόλις είναι έτσι δυνατός ο έρωτας και ο χάρος, μάδραχνεν όλη την ψυχή και να μπει δεν μπορεί. Ο ουρανός και η θάλασσα και ακρογιαλιά και κόρη. Μάδραχνε και μ' έκανε συχνά να αναζητήσω τη σάρκα μου να χωριστώ για να τον ακολουθήσω. Έπαψε τέλος και άδειασεν η φύσης και η ψυχή μου που εστέναξε και γιόμισε ευθύσοχ την καλή μου. Και τέλος φτάνω στο γυαλό την αραβωνιασμένη, την απειθώνω με χαρά κι ήτανε πεθαμένη.